Λοιπόν, Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από πού μας έρχεσαι, πού μεγάλωσες? Εγώ μεγάλωσα στη Χαλκίδα, μεταξύ Χαλκίδας και Αθήνας, γιατί ήταν χωρισμένοι οι γονείς μου. Πιο πολύ βέβαια στη Χαλκίδα. Και από τα 20 μου και μετά έφυγα από τη Χαλκίδα κυρίως και δούλευα στην Αθήνα. Και τώρα ζω μεταξύ και Χαλκίδας και Αθήνας. Τα παιδικά σου χρόνια πού ήταν, εδώ ή η Χαλκίδα? Τα παιδικά χρόνια ήταν κυρίως στη Χαλκίδα και 2 Σαββατοκύριακα το μήνα Αθήνα. Με τον πατέρα μου δηλαδή, στο Βύρωνα, στο Παγκράτη, σε αυτές τις περιοχές εκεί πέρα γύρω. Και κάποια καλοκαίρια, 1,5 μήνα Αθήνα αφού με τον πατέρα μου. Είχες ευχάριστες αναμνήσεις γενικά τα παιδικά σου χρόνια? Εντάξει, ήταν καλά. Στη Χαλκίδα ήταν πιο ωραία, να σου πω την αλήθεια. Όταν ερχόμαστε στην Αθήνα ήταν λίγο διαφορετικά. Γιατί δεν είχαμε τους φίλους μας που παίζαμε σε αλάνες και όλα αυτά. Αλλά είχα οκ χρόνια. Θα έλεγα δηλαδή ότι ήταν ευχάριστα, δεν ήταν άσχημα καθόλου. Τώρα με τι ασχολείσαι? Τώρα δουλεύω σε νυχτερινά μαγαζιά, στην πόρτα και στην ασφάλεια και δουλεύω και σε συνοδείες στην ασφάλεια υψηλών προσώπων, σε VIP άτομα, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες. Πώς ξεκίνησες την ασχολήσή σου, καταρχήν με τι? Ξεκίνησες από πόρτες μαγαζιά στην αρχή? Εγώ ξεκίνησα, είχα ένα όνειρο να σπουδάσω μουσική στην Αμερική, γιατί έπαιζα τύμπανα. Είχα πάρει υποτροφία. Απλά έτυχε ένα οικονομικό θέμα με το χρηματιστήριο τότε και χάθηκαν κάποια λεφτά και δεν μπορούσα να πάω τελικά στην Αμερική. Όταν άρχισα να δουλεύω βράδυ. Και ξεκίνησα να δουλεύω σαν βοηθός στο μπαρ, σερβιτόρος, μπάρμαν. Σιγά σιγά ξέρεις, ανέβαινα. Και κάποια στιγμή υπήρχε ένα σκηνικό δηλαδή που έγινε η μετάβαση. Ήταν σε ένα μαγαζί και ήταν ένας τύπος ο οποίος ήταν μεθυσμένος, είχε λεφτά, ήταν προκλητικός πάρα πολύ. Και παρενοχλούσε την κοπέλα που ήταν δίπλα μου. Δηλαδή, της παράγγειλε τα κοκτέιλ και της τα πέταγε. Αυτό το έκανε γύρω στις 8-9 φορές. Δεν του καθόταν αυτή και αυτός είχε στραβώσει και έκανε τα δικά του. Και της λέω: εγώ θα πάω εγώ να πάρω παραγγελία, ήμουν στον μπαρ τότε, βοηθός, για να μην έχει πρόβλημα, παιδάκι, να μην έχει επαφή μαζί του. Και μου λέει: ναι, σε ευχαριστώ, γιατί είχε αρχίσει και βούρκωνε η κοπέλα. Πάω εκεί και αρχίζει και μου λέει αυτός: δεν γουστάρω να βλέπω αυτά τα μούτρα τα δικά σου, φέρε μου την κόμενα. Του λέω: δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, θα σε εξυπηρετήσω εγώ. Φέρε μου την κόμενα, μην ξέρεις, να μην σου όλα αυτά. Και εκεί πως μου τη βιδώνει, γιατί είχα ξεκινήσει, έκανε κάτι που πονήσει εκεί, ήμουν τελαμένος. Φεύγω από τον μπαρ, κάνω ένα σάλτο και τρώει ένα κλωτσίδι μέσα στη μούρη. Εντελώς. Το βλέπει αυτό το αφεντικό, τρελαίνεται, του εξηγώ βέβαια την κατάσταση και μετά από 3-4 εβδομάδες φεύγει ένα παιδί που χάνει στην πόρτα και μου λέει: το αφεντικό μου λέει: θα αναλάβεις εσύ. Νομίζω ότι το έχεις. Και από τότε ξεκίνησα βοηθός στην πόρτα, υπεύθυνος πόρτα, στην ασφάλεια, υπεύθυνος ασφαλείας μετά σε διάφορα μαγαζιά και ομίλους, σιγά σιγά σταδιακά. Αλλά αυτή ήταν η έναρξη. Κατάλαβα. Καλύτερα τα χρήματα στην πόρτα από ότι μέσα. Δηλαδή για να δέχτηκες την αλλαγή πρέπει να έχεις κάποια αβατάζ. Τα χρήματα όταν ξεκίνησα εγώ ήταν πολύ καλύτερα και πάρα πολύ καλά. Πότε ξεκίνησες? Ξεκίνησα να δουλεύω βράδυ το 1999. Δηλαδή πάρα πολύ. Δηλαδή σκέψου είχα προλάβει δραχμές. Ήταν πολύ καλά. Καμία σχέση. Τώρα με τον καιρό, εντάξει, έχουν πέσει πολύ διαφορετικά. Πολύ κάτω. Όχι απλά κάτω, πολύ κάτω. Αλλά είναι άλλη φύση η δουλειά σου που είσαι μες στο μπαρ, άλλη φύση που είσαι έξω. Εντάξει, η δουλειά της ασφάλειας είναι πολύ και νοητική και πνευματική και ψυχολογική. Και πρέπει δηλαδή να πας ώρα και στιγμή να είσαι έτοιμος για 10 δευτερόλεπτα, 15, για 1 λεπτό, να πάρει μπρος το σώμα σου, ό,τι ώρα και να είναι, για να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνει. Να έχεις καθαρό μυαλό, να μιλάς σωστά, να έχεις διάβια, να μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται στον χώρο, να προβλέψεις κάποιες καταστάσεις, να έχεις μια οξυδέρκεια. Είναι δηλαδή νοητική η διεργασία. Δεν είναι μόνο σωματική. Στην τζίτα είσαι όλη. Είσαι στην τζίτα, αλλά με τον καιρό μαθαίνεις να κρατάς δυνάμεις. Για όσο περνάει η ώρα, τα πράγματα γίνονται πάντα πιο επικίνδυνα. Δηλαδή, όσο ξημερώνει, ο άλλος έχει πιο πολύ αλκοόλ, έρχονται πιο πολύ μεθυσμένοι, έχουν γίνει, ξέρεις, μέσα στο μαγαζί, έχουν χαλαρώσει όλοι. Οπότε, όσο περνάει η ώρα, εσύ κουράζεσαι και οι άλλοι έχουν φορτώσει μπαταρίες με το αλκοόλ. Οπότε, πρέπει να μπορείς να βρεις τρόπο να βρεις ισορροπίες και δυνάμεις στο σώμα σου. Με το μυαλό σου να πεις ότι είμαι OK, είμαι δυνατός, είμαι ήρεμος, πάμε για ό,τι γίνει. Δηλαδή, μπορεί να μην γίνει τίποτα όλο το βράδυ και στις 7 η ώρα το πρωί να είναι 4 άτομα μέσα και να λες: θα πάω σπίτι μου και να σε φωνάζουν κάτω, ας πούμε, και σε κομμάτια. Εκείνη την ώρα πρέπει το σώμα να ξυπνήσει. Δηλαδή, η αδρεναλίνη να σκάσει για να μπορέσεις να τα απεξέλθεις.
Είτε υπάρχει για σωματική συμπλοκή, είτε νοητική, ας πούμε, με βλέμματα, είτε λεκτική. Έτσι. Δεν είναι πάντα σωματικό. Γιατί και μια λεκτική συμπλοκή να έχει στην πόρτα ή μέσα στο μαγαζί, και αυτό σου προκαλεί στρες πάρα πολύ. Δεν έχει να κάνει μόνο με το σώμα. Οι οδηγίες που παίρνετε όταν ξεκινάτε τη δουλειά σε ένα μαγαζί, ποιες είναι συνήθως, στην πόρτα δηλαδή? Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το μαγαζί που είσαι και η περιοχή που είναι το μαγαζί. Δηλαδή, είναι πολύ διαφορετικό ένα μαγαζί να είναι στον Γκάζι, πολύ διαφορετικό να είναι στην Κηφισιά, πολύ διαφορετικό να είναι στη Μύκονο. Οι γενικές όμως οδηγίες είναι ότι πρέπει μέσα να μπαίνει κόσμος ο οποίος σίγουρα δεν είναι μεθυσμένος. Από την πόρτα καταλαβαίνεις ότι έχουν μια σωστή συμπεριφορά. Σε κάποια μαγαζιά σου λένε ότι θέλουμε οι πελάτες μας να συνοδεύονται κυρίως. Άλλα μαγαζιά σου λένε ότι θέλουν να έχουμε ένα συγκεκριμένο στυλ δυσήματος. Είναι πολλά, αναλόγως στη φύση είναι το μαγαζί. Το κύριο όμως και το σημαντικότερο είναι ότι πρέπει να καταλάβεις αν ο άλλος είναι πιωμένος ή μπορεί να έχει πάρει κάποια ναρκωτικά. Γιατί υπάρχει ένα κενό στην νομοθεσία της Ελλάδας. Αυτός που είναι στην πόρτα, στην ουσία, δηλώνεται σαν θηρορός. Δεν δηλώνεται σαν τίποτα άλλο. Στο ΙΚΑ ή φαίνεται στο κάτω σαν θηρορός. Δεν σου δίνει τη δυνατότητα, όπως είναι στο εξωτερικό, να ψάξεις αυτόν που έχετε μέσα, να δεις υπάρχει όπλο, υπάρχουν ναρκωτικά. Τι είναι, τι γίνεται. Είναι ένα πολύ μεγάλο κενό, το οποίο αυτό το κενό δημιουργεί πρόβλημα στην ασφάλεια του μαγαζιού. Καταλαβαίνεις. Οπότε πρέπει με το μυαλό σου και με κάποια εκπαίδευση που θα λάβεις να καταλάβεις αν άλλος μπορεί να προχωρεί, έχει παραβατική συμπεριφορά, ή να γνωρίζεις εκεί από τη γειτονιά που είσαι εκεί στο τέτοιο ότι αυτός κάνει φασαρίες, αυτός μπορεί να έχει βγει από τη φυλακή τώρα, αυτός είναι κακοποιός. Δηλαδή, ξέρεις, να έχεις πάντα τη συνδέση σου, να ακούς και να μαθαίνεις. Γιατί είναι το σημαντικότερο, ξαναλέω, είναι η πρόληψη. Πριν μπει το πρόβλημα μέσα στο μαγαζί. Αν μπει το πρόβλημα μέσα στο μαγαζί, με το αλκοόλ, με τα ναρκωτικά, με οτιδήποτε ψυχολογικά μπορεί να έχει ο καθένας, αυτό δεκαπλασιάζεται. Και μετά είναι δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Βλέπεις πολλά περιστατικά τέτοια μες στη νύχτα? Τα περιστατικά όλα αυτά έχουν γίνει πολύ χειρότερα τα τελευταία χρόνια. Και υπάρχουν περιστατικά τα οποία αφορούν κυρίως μικρές ηλικίες. Και αυτό έχει να κάνει μάλλον, φαντάζομαι δηλαδή, και με την φάση που μεγαλώνουν έτσι, με γονείς ας πούμε, που χρησιμοποιούν ή βλέπουν βία, με τη μουσική που ακούνε, οι γονείς που δεν ασχολούνται μαζί τους. Γενικότερα υπάρχει μια φτώχεια και υπάρχει μια τάση προς την εγκληματικότητα, ρε παιδάκι μου, δηλαδή την παραβατικότητα, για μαγιά και όλα αυτά. Αλλά οι περισσότερες φασαρίες που γίνονται στα μαγαζιά πια είναι από πολύ μικρότερες ηλικίες. Και μπορώ να σου πω ότι και οι μικρότερες ηλικίες είναι αυτές που οπλοφορούν με μαχαίρια δηλαδή. Δηλαδή, μπορεί δηλαδή μια χρονιά πριν τον κορονοϊό, σε ένα μήνα είχαν γίνει 2 μαχαιρώματα σε μια περιοχή στην Αθήνα από παιδιά τα οποία ήταν 15-17. Βγήκαν από το μαγαζί, πήγαν έξω, μαχαιρωθήκανε και έβγαινε στο μαγαζί και έβλεπε, ας πούμε, από το μαγαζί μέχρι το μετρό. Αίμα, ρε παιδάκι μου, φουλ. Αλλά γενικά φασαρίες γίνονται. Δεν γίνεται όταν πίνει ο άλλος αλκοόλ και έχει ναρκωτικά μέσα η φάση και υπάρχουν πάρα πολλοί και αλλοδαποί και ξένοι που είναι παραβατικοί που δεν μπορείς να τους αποφύγεις να μπουν μέσα, καταλαβες. Είναι νύχτα. Γι' αυτό σου λέω ότι έχει διαβάθμιση σε ποια περιοχή δουλεύεις, πώς είστε, τι μαγαζί είναι, πού απευθύνεται. Είναι διαφορετικό. Είναι πολύ διαφορετικό. Τελευταίο έτσι άσχημο σκηνικό που είχε γίνει στο μαγαζί. Κοίτα, Τώρα τελευταίο, πρόσφατα. Τελευταία πρόσφατα. Το πιο έτσι, τρελό που ήταν αυτό το σκηνικό, ας πούμε, τελευταία, είναι ότι δούλευα σε ένα μαγαζί και είχαμε μια συναυλία μέσα ενός, ας πούμε, καλλιτέχνη. Και σε κάθε φάση, ας πούμε, αυτός ο καλλιτέχνης ο συγκεκριμένος είχε μια κόντρα με ένα πελάτη. Για δικούς τους λόγους όμως. Και αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος έβγαλε ένα όπλο μέσα στο μαγαζί και άρχισε και πυροβόλαγε. Είτε το πιστεύεις είτε όχι. Ήταν ανοιχτό βέβαια το μαγαζί. Οπότε αναγκαστικά όταν ακούς αυτό το πράγμα, σίγουρα παγώνεις, σίγουρα φοβάσαι, σίγουρα χέζεσαι πάνω σου, αλλά πρέπει να κάνεις κάτι. Οπότε πήγαμε μέσα, είδαμε ποιος είναι. Εκείνη την ώρα ψάχνεις τρόπο να βρεις κάποιον γνωστό δικό του, ώστε να μπορείς να του μιλήσει και να βρεις κάποιο κοινό σημείο επαφής, ώστε να μπορείς να τον πλησιάσεις χωρίς να τον αγριέψεις. Αν μπορείς να τον ελέγξεις έτσι, είναι καλό. Αν δεν μπορείς να τον ελέγξεις έτσι, θα πας πιο επιθετικά. Ευτυχώς κάποιος από εμάς ή το ήξερε, τον έβγαλε έξω, τον ηρέμησε, έφυγε. Αυτό είναι το τελευταίο σκηνικό που ήταν δηλαδή πολύ έντονο. Που λες, ρε παιδάκι μου, εντάξει, τι γίνεται. Ακούς ένα μπαμπούμ και λες, γεια. Κατάλαβα. Εσύ όπλο έχεις? Θα σου πω. Η νομοθεσία του όπλου στην Ελλάδα είναι
πάρα πολύ περίεργη και μυστήρια. Το όπλο που έχω εγώ και η άδεια που έχω βγάλει είναι καθαρά που σου δίνουν για το σκοπευτήριο. Δηλαδή, χρησιμοποιείς το όπλο αυτό μόνο σκοπευτήριο. Απαγορεύεται αυτό το όπλο να είσαι έξω. Όταν συνοδεύεις κάποιον επιχειρηματία όμως, είσαι σε έναν εφοπλιστή, σε έναν επιχειρηματία κάποιον, το όπλο βγαίνει πάντα στο όνομά του. Και η οπλοφορία, και η οπλοκατοχή και η οπλοχρησία. Και εσύ κάνεις σαν υπενοικίαση αυτού του όπλου όσο είσαι μαζί του και τον φυλάς. Είτε στη βάρδιά σου, είτε όσο είσαι μαζί του. Και στη βάρδιά σου το έχεις πάνω σου και μπορεί να το έχεις μία ώρα πριν τη βάρδια και μετά μία ώρα τη βάρδια. Δηλαδή ότι πάω για δουλειά και φεύγω από τη δουλειά. Απαγορεύεται να το έχεις πάνω σου οποιαδήποτε άλλη ώρα της ημέρας, εφόσον δεν δουλεύεις με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Γιατί σου ξαναλέω, δεν είναι καν στο όνομά σου, είναι στο όνομα του επιχειρηματία που φυλάς. Οπότε, όταν κάνεις VIP. Συνοδεία, υπάρχουν ένοπλες συνοδείες, υπάρχουν και άοπλες συνοδείες. Δεν είναι πάντα, ας πούμε, ένοπλο. Είναι αναλόγως τον ποιον φυλάς, τι πρόβλημα αντιμετωπίζει και τι θέλει και αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, για να βγάλεις, ας πούμε, μια άδεια για όπλο, πρέπει σίγουρα να έχεις λευκό ποινικό μητρό και να βγάλεις ένα χρηματικό ποσό πάρα πολύ μεγάλο το χρόνο, ώστε να δείξεις ότι μπορεί να κινδυνεύσω για διάφορα πράγματα. Αν έχεις δεχτεί κιόλας απειλές ή απαγωγές, έχουν περιστατικά εναντίον σου, τότε είναι ακόμα ένα σύν που για να βγάλει αυτός ο άνθρωπος την άδεια και να προσλάβει και φλουρά. Αλλιώς, σε συνοδεία ασφαλείας είναι λίγοι θυμούν στο όνομά τους, σαν όνομα δικό τους. Δηλαδή, εγώ από όσους ξέρω είναι ένας μόνο που έχει. Και θα δουλεύει σε ένα πολύ μεγάλο όνομα. Και είναι στο όνομά του. Εκτός από όπλο, κάποιες φορές και εκπαίδευση βέβαια σε πολεμικές τέχνες, για να μπορείς να επεξέλθεις φυσικά σε κάποια συμπλοκή. Τι άλλα χαρίσματα, ικανότητες πρέπει να έχει ένας που να προστατεύει άλλους ανθρώπους? Το λέω γενικά για την προστασία, όχι μόνο για την πόρτα. Η πόρτα εντάξει. Ναι, και στη συνοδεία. Κοίτα, ας πω τι γίνεται. Και οι πολεμικές τέχνες και το όπλο δεν είναι. Μπορεί να νομίζουν είναι το βασικό κομμάτι, αλλά δεν είναι το βασικό κομμάτι. Είναι ένα κομμάτι πολύ συμπληρωματικό. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι να είσαι εκπαιδευμένος. Δηλαδή, εγώ τελείωσα μια σχολή που μου άνοιξε τα μάτια του Αντρέα του Βενέτη, που είναι ένας top εκπαιδευτής, πρώην VIP Protection, τώρα λέγεται Venetis Consulting, η οποία είναι η μόνη σχολή στην Ελλάδα που μπορεί να σταθεί και στο εξωτερικό. Και εκεί πραγματικά τα είδα πράγματα διαφορετικά. Δηλαδή, εγώ ασχολούμαι πολύ με το γυμναστήριο, με τις πολεμικές τέχνες και μου άνοιξε το μάτι να το δω αλλιώς. Ότι η ασφάλεια έχει να κάνει κυρίως με την πρόληψη. Δεν υπάρχει πουθενά ούτε ένα καταγεγραμμένο περιστατικό όπου κάποιος σωματοφύλακας άκουσε πυροβολισμό και πρόλαβε να βάλει όπλο. Δηλαδή δεν μπορεί να είσαι ποτέ πιο γρήγορος από κάποιον που ήδη έχει πυροβολήσει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το όπλο, αν θα βγει μετά από πυροβολισμό, είναι μόνο και μόνο για να κερδίσεις χρόνο, για να φυγαδεύσεις τον επώνυμο, τον που φυλάς τέλος πάντων. Και πάλι, όταν μπει στη δικασία της οπλομαχίας, πάλι και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και για τον επίσημο και για σένα. Η ουσία είναι να τον πάρεις από εκεί που είναι ο κίνδυνος και να φύγετε. Αλλά για να το κάνεις αυτό, δηλαδή όταν η φάση φτάσει στην απαγωγή είτε στην πλοκή, έχεις αποτύχει κατά 90% σαν σωματοφύλακας. Πρέπει να εκπαιδευτείς στην παρακολούθηση, αντιπαρακολούθηση, σε αναγνώριση ύποπτων συμπεριφορών, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, να φανταστείς το χειρότερο σενάριο που μπορεί να τύχει, το χειρότερο. Να έχεις σχεδιάσει τη λύση και όταν γίνει, να μην σκεφτείς τι να κάνεις, να πας κατευθείαν σε εκεί τη λύση. Τότε μιλάμε για ασφάλεια υψηλών προσώπων. Δηλαδή, θα πάω εκεί. Ποιες είναι οι επικίνδυνες διαδρομές που μπορεί να μου την πέσουν, αυτή. Από αυτές τις επικίνδυνες διαδρομές, πού έχω έξοδο, έχω από εδώ, από εκεί. Δηλαδή, προσπαθείς να τοποθετήσεις τον εαυτό σου στα μέρη που θα ήταν ο εχθρός. Και παίρνεις από εκεί τον επίσημο, δεν τον πας καν από εκεί. Ή αν πρέπει να τον πας, είσαι πάντα έτοιμος να τον πάρεις από εκεί. Δηλαδή στην ουσία εδώ είναι ο κίνδυνος και ο επίσημος δεν είναι ποτέ με τον κίνδυνο. Και όταν είναι με τον κίνδυνο πρέπει να φύγει από εκεί. Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα συμπλοκής ή οπλομαχίας. Αυτό δεν είναι ασφάλεια ύψηλων προσώπων. Αυτό είναι αποτυχία στην ουσία. Σκέψου δηλαδή ότι το 95% των επαγωγών που παρακολουθούν 3 εβδομάδες. Αν δεν το πάρεις χαμπάρι σε αυτές τις 3 εβδομάδες, στο 1 μήνα, κατά 95% η απαγωγή θα γίνει σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να τη γλιτώσει την απαγωγή. Δηλαδή είναι θέμα πολύ προετοιμασίας του μυαλού και σχεδιασμού. Οι πολεμικές τέχνες σου δίνουν τη δύναμη το μυαλό σου να είναι ήρεμο και πειθαρχημένο,
που είναι πολύ σημαντικό αυτό, και σου δυναμώνει το σώμα ώστε να αντέξει σε συνθήκες στρες. Δηλαδή, όταν ας πούμε, είμαι εγώ σε ένα αμάξι και είναι επίσημος δίπλα μου, έτσι, που έχει τύχει αυτό το πράγμα, και έχετε δίπλα μου μια μηχανή. Και βλέπω τον τύπο να κάνει αυτό το πράγμα μέσα. Εγώ μου του λέω αυτό το πράγμα, το πρώτο που κάνει είναι, αν έχει όπλο, να πλήσεις και να φύγει, να κάνει παπαπαπ, να κοιτάξει εκεί. Εγώ σε αυτό τα 2-3 δευτερόλεπτα που γίνεται αυτό το πράγμα, με την καρδιά μου και η αδρεναλίνη μου, έχει πάει στο Θεό. Τελικά αυτό τύπο έβγαλε ένα κινητό. Αλλά εμένα το σώμα μου εκείνη τη στιγμή ήταν έτοιμο να εκραγεί. Καταλαβες. Στην ουσία εκπαιδεύει το σώμα σου να αντέχει την αδρεναλίνη και το στρες και τις πολλές ώρες δουλειάς. Δηλαδή σκέψου ότι στην εποχή μας, 12 ώρες δουλειά συνοδού ασφαλείας είναι γύρω στα 1.500 ευρώ. Και μιλάμε για πάντα για 12 ώρα, έτσι. Όλες τις ώρες. Και ορθοστασία και κρύο και αυτά. Και σαφώς πρέπει να γνωρίσεις από όπλα, γιατί είναι εργαλείο, έτσι. Αλλά πρέπει να ξέρεις αυτό το εργαλείο αυτό μη σου γίνει εμπόδιο. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις αν το χρησιμοποιήσεις πότε. Δηλαδή, να είσαι σίγουρος ότι όταν το βγάλεις και πυροβολήσεις, να είσαι σίγουρη άμυνα. Να υπάρχουν μάρτυρες ότι έχεις δεχτεί πρώτος πυροβολισμό. Και ό,τι και να γίνει, είτε είσαι σε άμυνα είτε όχι, μάλλον αν είσαι σε άμυνα, θα πας σίγουρα στο δικαστήριο. Δεν τη γλιτώνεσαι, δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ αστυνομική πυροβολά και πας στο δικαστήριο. Αν όμως εσύ για κάποιο λόγο στο κεφάλι σου πυροβολήσεις πρώτος κάποιον και πας στο δικαστήριο, πρέπει να αποδείξεις σε όλους ότι ήσουν σε άμυνα. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε στην ουσία θα πας μέσα για υπέρβαση καθήκοντος και σίγουρα θα καταδικαστείς. Όχι θα καταδικαστείς. Οπότε δεν το χρησιμοποιήσεις εύκολα το όπλο, καθόλου εύκολα. Ναι, δεν είναι κάποιες φορές υποτιμότερο να μην το έχεις πάνω σου ή να το έχει ένας από την ομάδα. Γιατί είναι πράγμα το οποίο μπορεί να σε μπλέξει. Και σου είπα, όλα βρίσκονται το μυστικό στην πρόληψη. Δεν βρίσκεται πουθενά άλλου. Και σίγουρα υπάρχει στην ομάδα που είσαι μαζί χημεία, σεβασμός και να νιώθεις εμπιστοσύνη. Ότι εγώ, ας πούμε, σε αυτόν τον άνθρωπο, μπορεί να φυλάμε έναν άνθρωπο μαζί, αλλά και εγώ σε αυτόν που έχω δίπλα μου, μου φυλάει τη ζωή και εγώ φυλάει τη δικιά του, ρε παιδάκι μου, καταλαβαίνεις. Εσύ σε ποιους έχεις γνωστούς? Εντάξει, δεν λέω για επιχειρηματίες, γιατί αυτό δεν λέγεται. Κυρίως σε επιχειρηματίες έχω δουλέψει. Όλα δεν μπορούμε να πούμε σίγουρα. Σε τραγουδιστές της τραπ τελευταία, τα οποία πολλά από τα παιδιά αυτά είναι πολύ παρεξηγημένα. Αλλά μια πολύ καλή εμπειρία μεγάλη ήταν όταν είχα δουλέψει, ας πούμε, με την Τζένιφερ Λόπες, όταν είχε έρθει για τη συναυλία της το 2008-2009 στο Ολυμπιακό στάδιο, στο μικρό, στο τέτοιο. Ήταν στο μικρό, του μπάσκετ. Ήταν φοβερή εμπειρία. Εκεί ήμουνα μαζί της 4 μέρες. Αυτό ήταν δηλαδή το top για μένα. Και το άλλο που είχα γνωρίσει πάρα πολλούς διάσημους, είχα συμμετέχει στην ασφάλειά τους, ήταν να δούλευα σε ένα μαγαζί στην Παραλιακή που έφερνε πάρα πολλούς διάσημους του Hollywood και είχα συνεργαστεί δηλαδή στην ομάδα ασφαλείας των Red Hot Chili Peppers, του Colin Farrell, του Scorpions, του Chris Evans, πάρα πολλών. Έμαθες και πράγματα από εκεί, φαντάζομαι. Από εκεί μαθαίνεις μόνο. Δηλαδή, αν διψάζει για γνώση, κοιτάς και μαθαίνεις τα πάντα. Πώς στέκονται, πώς μιλάνε και μαθαίνεις να μην μιλάς. Μαθαίνεις μόνο να ακούς και να βλέπεις και να παρατηρείς. Γιατί η επιστήμη βασίζεται στην παρατήρηση. Οπότε πρέπει να παρατηρείς τι γίνεται γύρω σου. Τι άλλες απειλές έχεις αντιμετωπίσει από την προστασία σου σε άτομα VIP? Μία πολύ στρεσογόνος περίοδος που ευτυχώς κράτησε 1,5 μήνα ήταν ότι είχα αναλάβει το παιδί, εγώ και μια ομάδα, ενός δικηγόρου, ο οποίος τον απειλούσαν κάποιοι σκληροί, ας πούμε, της νύχτας, επειδή ήταν αντίδικος και αυτοί είχαν καταδικαστεί, και είχε βάλει άτομα να του απαγάγουν το παιδί, να κάνουν ζημιά στο παιδί του. Οπότε κάθε πρωί που πήγαινα εκεί πέρα για το παιδί, να το πάμε στο σχολείο, πηγαίναμε σίγουρα 1,5-2 ώρες πριν, γύρω-γύρω, ελέγχαμε, κοιτάγαμε αν κάποιο αμάξι μπορεί να έχει εκρηκτικά, κοιτάγαμε αν κάποιο όχημα δεν κολλάει στην περιοχή αυτή, προσπαθούσαμε να δούμε περίεργες πινακίδες, να το πάρουμε, να το πάμε στο σχολείο, να περιμένουμε, να το γυρίσουμε πίσω, μετά να βάλουμε άλλοι. Μέχρι η αστυνομία να τους πιάσει, που ευτυχώς τους έπιασε, αλλά αυτός ο 1,5 μήνας ήταν από τους πιο στρεσογόνους σε όλη μου τη ζωή. Πολύ. Ιδίως όταν χάσει με ένα παιδί, είναι μεγάλο θέμα. Πληρώνεται, αξίζει να φας μια σφαίρα ή να πάθεις κάτι για κάποιο λόγο? Όχι, αυτό ξέρεις τι είναι αυτό. Εμένα μου έλεγε, ας πούμε, ο δάσκαλός μου, ο Αντρέας ο Βενέτης, που είναι στη σχολεία, ότι ο καλός σωματοφύλακας, πώς καταλαβαίνεις έναν καλό σωματοφύλακα?
Υπάρχει ο ένας ο οποίος το κάνει για τα λεφτά, που κάποτε ήταν πολλά. Υπάρχει ο δεύτερος, ο οποίος το κάνει για το ψώνιο, ότι φυλάω τον τάδε. Και υπάρχει ο τρίτος, που από πολύ μικρός έχει μια ανιδιοτέλεια να θέλει να προστατεύσει, να μην μπροστά σε κάποιον αδύναμο, να βοηθήσει. Αυτός, ο τελευταίος, είναι ο top σπονματοφύλακας. Οπότε, όταν το κάνεις για αυτό το λόγο, το κάνεις για το σωστό λόγο. Οι άλλοι δύο λόγοι, αν το κάνεις για τους άλλους δύο λόγους, ούτε λεφτά πια έχει τα πολλά και δεν αξίζει κιόλας μετά. Πρέπει να θες να δίνεις, να βοηθάς, να προστατεύεις. Καταλαβαίνεις, αλλιώς δεν. Και η επιθυμία αυτή που λέγαμε του να προστατεύσεις, να κάνεις, εμένα μου γεννήθηκε όταν ήμουν στην πρώτη ηλικίου και εγώ και έχω ένα δίδυμο αδελφό. Και εγώ και ο δίδυμος αδελφός μου είχαμε στοχοποιηθεί πάρα πολύ από μια ομάδα, μια συμμορία και μας κάνανε bullying. Όπου τότε είχα βιώσει τον απόλυτο τρόμο. Δηλαδή, σκέψου 2 εβδομάδες δηλαδή, ήμασταν στο σπίτι κλεισμένοι και φοβόμασταν. Και δεν πηγαίναμε καν σχολείο από το φόβο δηλαδή. Μας είχαν στοχοποιήσει. Τραυματική εμπειρία, πάρα πολύ άσχημη. Ντρεπόμασταν να μιλήσουμε με τους γονείς μας γι' αυτό. Ξέρεις πώς είναι τώρα αυτά. Και τη μέρα που πήγαμε στο σχολείο και μας την είχαν στήσει αυτή, από το πουθενά κάποιοι άνθρωποι που δεν ήταν οι πολύ φίλοι μας, μπήκανε μπροστά. Και ο ένας από αυτούς, θυμάμαι, έκανε την πολεμική τέχνη που κάνω εγώ τώρα, το Wing Chun, με τον Γιώργο τον Γροντή στη Χαλκίδα, που είναι ακόμα δασκαλός μου. Και τον είδα μπήκε μπροστά και είδα αυτό το θάρρος, την ανιδιοτέλεια, αυτή τη μαγιά του, τι κάνετε εδώ στα παιδιά, ας πούμε. Και λέω, γουστάρω να γίνω έτσι, γουστάρω να είμαι αυτός και να μην είμαι αυτός που ήμουν, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή. Οπότε μετά ξεκίνησα για τις προπονήσεις στο Wing Chun, γυμναστήρια και πήρα τα πάνω μου. Αλλά αυτό είναι το πιο τραυματικό γεγονός που με όθησε. Και μετά, από ένα χρόνο θυμάμαι, βγήκε η ταινία του Σωματοφύλακα και την είδα και λέω, όπ, αυτό είναι. Και γούσταρα πολύ. Όλο αυτό ο κωδικός του σαμουράι, του να προστατεύω, να πεθαίνω με τιμή, να ζω με τιμή, να σκέφτομαι με ήθος, είναι η εννεότητα. Δηλαδή, ξέρεις, να καλλιεργείς αυτές τις αξίες και τις ενέργειες, ας πούμε, του ήθους, του θάρρους, της ευγένειας. Είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή, σε γεμίζει, ρε παιδάκι μου, αυτή η γνώση. Ναι, τουλάχιστον μου ταιριάζει στη δικιά μου προσωπικότητα. Έχεις μπλέξει ποτέ με φυλακή, νόμους, τέτοια? Όχι, τα αποφεύγω αυτά, γιατί είναι κάτι που δεν θα το ήθελα, γιατί θα μπορούσα μετά να δουλέψω σαν συνοδός ασφαλείας. Σίγουρα έχω περάσει κάποια αυτόφορα, κάποια κρατητήρια σε διάφορες φάσεις λόγω της δουλειάς, γιατί γίνεται και αυτό, αλλά δεν υπήρχε φυλάκι και αυτά. Βέβαια, μπορώ να σου πω ότι έχω γνωρίσει και έχω κοντά μου ανθρώπους, ας πούμε, που έχουν κάνει φυλακή ή είναι φυλακή και είναι πιο σωστοί και πιο παντελονάτοι από ανθρώπους της μέρας που δουλεύουν με γραβάτες και κουστούμια. Δεν έχει κάποιες φορές έχουν μπει μέσα σίγουρα για άσχημα πράγματα, αλλά σε κάποια πράγματα είναι πιο σωστοί, πιο παντελονάτοι, πιο ακέραιοι και έχουν πιο μπέσα από ανθρώπους που λες ότι οκ, αυτός είναι της μέρας, είναι δικηγόρος, γιατρός και αυτά. Όχι, δεν είναι πάντα έτσι, ας πούμε. Και η φυλακή πιστεύω ότι όσο έχουν περάσει, αν το δεις σε ένα σχολείο, μπορεί να μάθεις πολλά πράγματα. Γιατί είναι στέγης ελευθερίας και είναι δύσκολο. Η ζωή στη νύχτα τους έχει μάθει. Για τη ζωή της ημέρας. Ναι. Ότι όλα τα προβλήματα της νύχτας τα δημιουργούν αυτοί που δουλεύουν μέρα. Γιατί βγαίνουν και θέλουν να έχουν αποθυμένα διάφορα και θέλουν να κάνουν όλα χαμό. Όχι πάντα, να συμβαίνει. Αλλά αυτό που έχει μάθει είναι να μην εμπιστεύομαι, να μην λέω ποτέ για τίποτα, ποτέ όμως, που είναι το πιο σημαντικό από όλα. Και το άλλο είναι βασικά ότι να δίνουν ευκαιρίες στους ανθρώπους. Δηλαδή να μην βάζω σε κατηγορίες και κουτιά. Και κάποιος που είναι στις νύχτας φίλος μου, ο οποίος είναι πάρα πολλά χρόνια, μου είχε πει: αν από αυτή τη δουλειά καταφέρεις και κάνεις φίλους και όχι εχθρούς, θα την κάνεις σωστά, θα είσαι επιτυχημένος σε αυτή τη δουλειά. Εκεί με τέτοια επιτυχία σε αυτή τη δουλειά. Να έχεις περισσότερους φίλους που σε σέβονται παρά εχθρούς, ας πούμε. Δηλαδή να κερδίσεις έναν σεβασμό για τον οποιοδήποτε λόγο. Και αυτό έχει να κάνει όταν λες λίγα, κάνεις πολλά και σέβεσαι ανθρώπους. Τι θέλεις να κάνεις στο μέλλον, ποιο είναι ο στόχος που έχεις, ποιο είναι το ανώτατο level που μπορεί να φτάσει κάποιος σε αυτή τη δουλειά? Θα σου πω, σε αυτή τη δουλειά γενικά. Σε αυτή τη δουλειά, πού θα ήθελες, ας πούμε, να είσαι σε 10 χρόνια, να πεις ότι έκανα όλα αυτά που έκανα, πήγα στις πόρτες, πήγα στη VIP και τώρα είμαι εδώ πέρα ασφάλεια και είμαι super? Θα σου πω τι θα ήθελα. Πρώτον, θα ήθελα να ξανακυνηγήσω το όνειρό μου με τη μουσική, να πάρω το χαρτί μου από το 2, γιατί ο Ανάπου έχω τρέλα, που είναι
η μουσική είναι κάτι το οποίο μου δίνει πολύ μεγάλη όθηση. Και το δεύτερο στόχος είναι να ανοίξω μια σχολή πολεμικών τεχνών στην Αθήνα. Wing Chun, το σύστημα που κάνω εγώ μαζί με τον δάσκαλό μου, τον Γιώργο Τογοντή, και να φέρω αυτό το σύστημα στην Αθήνα, να διδάσκουμε παιδιά, ενήλικες, πολίτες, σωματοφύλακες, και θα ήθελα να κάνω και ένα τμήμα που να αφορά κακοποιημένες γυναίκες, κακοποιημένα παιδιά, και να τους δώσω τη δύναμη, ρε παιδάκι μου, να μπορούν να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Τώρα από το θέμα του VIP, δεν ξέρω αν θα ήθελα να ήμουν κάπου μόνιμα. Θα ήθελα πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια, να ασχοληθώ με τη διδασκαλία από ένα σημείο και μετά, τη πολεμική τέχνη αυτή που κάνω. Και να βοηθάω ανθρώπους να μπορούν να γίνουν σωματοφύλακες, να μπορούν να γίνουν δουλεύουν στην πόρτα, να μπορούν να γίνουν άνθρωποι που υπερασπίζουν τον εαυτό τους. Διάφορα. Τώρα, αν κάτσει κάποιος πολύ μεγάλος επιχειρηματίας εφοπλιστής και πληρώνει καλά, έτσι, και υπάρχει σταθερότητα, ναι. Αλλά σε αυτή τη δουλειά δεν υπάρχει και σταθερότητα πάντα. Δεν είναι ό,τι πιο σταθερό. Δηλαδή, μπορεί να αλλάξει ένας υπεύθυνος ασφαλείας και να σε αλλάξει να φέρει τους δικούς του. Δεν είναι πάντα, ξέρεις. Είναι λίγο μετέωρη η δουλειά. Εσύ έχεις κομπανίσει κανέναν και μετά να το έχεις μετανιώσει? Δηλαδή, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό? Ξέρεις τι, δεν έχω. Ο δάσκαλός μου είχε πει κάτι πολύ σημαντικό και το οποίο το κρατάω πάντα. Όταν μπαίνεις στη διαδικασία να τσακωθείς με κάποιον για το εγώ σου, ακόμα και αν νικήσεις, έχεις χάσει. Οπότε προσπαθώ πάντα, αν έχει κάποια σωματική συμπλοκή, να τσακώνομαι για λόγους, ας πούμε, σωστούς. Ούτε γιατί με έβρισε, ούτε γιατί με πρόσβαλε, ούτε γιατί το ένα, ούτε γιατί το άλλο. Δηλαδή, προσπαθώ να πάω στο σπιτάκι μου να κοιμηθώ ήσυχος, παρά να έχω αυτή την ένταση και το άγχος του τι έγινε και του τι θα γίνει. Εγώ, δηλαδή, πιστεύω ότι όλες οι μάχες γίνονται στο μυαλό μας μέσα. Αυτή είναι η μεγαλύτερη μάχη. Και έχω μάθει να τσακώνομαι πια μόνο για λόγους που πρέπει να τσακώνομαι. Οπότε, ακόμα και να τσακωθώ, όταν τσακώνομαι αυτούς τους λόγους, δεν υπάρχει λόγος να το μετανιώσω, γιατί το κάνω για σωστό. Δηλαδή, μπορεί να δω κάποιον να δει πριν 2 χρόνια ένας τύπος χτύπαγε την κοπέλα του μέσα στο κλαμπ. Δεν με νοιάζει καθόλου που μπήκα μπροστά και τον χτύπησα ή τον πέταξα έξω και όλα αυτά. Γιατί ήταν κάτι το οποίο θεωρούσα ότι ήταν ηθικά σωστό. Καταλαβαίνεις. Δεν θα τσακώνομαι πια όμως τώρα που έχω μεγαλώσει για αυτά τέτοια θέματα, τι με κοιτάς και όλα αυτά. Ούτε να με βρίζουνε. Αν πειράξω την οικογένειά μου, ναι. Αλλά όχι. Γιατί νομίζω ότι θα χάσω πολλά. Αν γίνει κάτι κακό, στραβό, δηλαδή κάθε τσακωμός μπορεί να σε οδηγήσει στη φυλακή, στο νοσοκομείο ή στο νεκροτομείο. Πρέπει όταν μπει στη διαδικασία αυτή να μπει σου για τους σωστούς λόγους. Γιατί πια έχω έναν νηψιό που αγαπάω και θέλω να τον δω να μεγαλώνει. Θέλω να κάνω πράγματα. Δεν είναι πια η τέλεια των 20 που λες ότι έχω τη ζωή μπροστά μου. 40 χρόνων είμαι, εντάξει, δεν θέλω να μπω στη φυλακή, ας πούμε. Ή να χρωστάω να πληρώνω κάποιον, τον πληρώνω να τον κοπανίσω και να με πληρώνει μια ζωή. Ή να με κοπανίσει κάποιο και να μείνω, ξέρω, ο αράπηρος. Καταλαβαίνεις. Δεν το κάνεις για ψηλό. Ναι. Όπως είναι ο τρόπος που σκέφτονται όλοι που έχουν να κάνουν με πολεμικές τέχνες και γνωρίζουν ότι δεν τσακώνονται εύκολα. Μόνο αυτοί που δεν έχουν σχέση και δεν ξέρουν, αυτοί είναι που τσακώνονται πιο εύκολα. Ναι, σκέψου δηλαδή μικρός που είναι τρελαμένος και όλα είχα πάνω μου κάτι σιδηρογραφίες, κάτι από εκεί και κατάλαβα ότι αυτό το πράγμα που κουβαλάω πάνω μου θα μπορεί να με στείλει στη φυλακή για πάντα. Και είπα, όχι, ρε φίλε, δεν είναι λάθος, τι μαλακία είναι αυτή τώρα που κάνεις. Δηλαδή το σκέφτομαι από το τότε που το είχαν στα 20 και είμαι 40 και λέω τι μαλακία. Μια στραβή να έχει τύχει, μπορεί να μην ήμουν εγώ εδώ, ας πούμε. Καταλαβαίνεις. Εντάξει, όχι, δεν το προσέχω πια πάρα πολύ. Και σου λέει η προπόνηση με έχει κάνει πάρα πολύ και ήρεμο και μου έχει δώσει και διάφορες αρχές, τις οποίες δεν τις παραβαίνω ποτέ. Αν τις παραβώ, δεν είμαι καλά. Με πιάνει άγχος και ανησυχία, ας πούμε. Ποιος είναι ο δεσμός που αναπτύσσεις με κάποιον που προφυλάσσεις, γιατί είσαι εκεί για να τον σώσεις, να του σώσεις τη ζωή από κάτι επικίνδυνο. Ναι, εννοείται. Οπότε κατευθείαν αυτή η σχέση αλλάζει. Αλλάζει, ναι. Κοίτα. Πολλά από τα παιδιά που έχω συνεργαστεί εγώ από την τραπ είναι παρεξηγημένα παιδιά, είναι πολύ εξηγημένα, είναι πάρα πολύ σωστοί. Και η τραπ είναι μια μουσική η οποία ακούει νεολαία. Και είναι ένα μήνυμα της νεολαίας στην κοινωνία. Πρέπει δηλαδή να ψάξουν πρώτα το μήνυμα που στέλνει η κοινωνία στη νεολαία και βγάζει αυτό το. Βγάζει αυτή τη μουσική. Αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι μια μουσική όπως είναι σαν να βλέπεις μια ταινία, ας πούμε, με γκάνγκστερ ή με ναρκωτικά ή με οτιδήποτε. Δεν κρίνεις τον σκηνοθέτη ή τον άλλον ότι αυτός είναι έτσι. Είναι κάτι το αφηγηματικό. Εγώ σου λέω με αυτούς που έχω συνεργαστεί, που έχω επιλέξει να συνεργαστεί, ήταν πάρα πολύ σωστοί και πάρα πολύ καλοί. Τώρα τους δεσμούς που έχεις με κάποιον που φυλάς, δεν πρέπει να μπεις στο κομμάτι το συναισθηματικό πολύ. Πρέπει δηλαδή
να τον βλέπεις όχι σαν πελάτη, ούτε σαν φίλο, αλλά σαν άνθρωπο. Γιατί ούτε φίλο σου είναι, αλλά και αν το δεις καθαρά σαν πελάτη, πάλι δεν μπορεί να λειτουργήσεις. Το βλέπεις δηλαδή σαν ανθρώπινη υπόσταση και μαθαίνεις να βάζεις κάποια όρια. Κάποια ώρα που δεν πρέπει δηλαδή. Δηλαδή, όχι αν τον έχει αρχίσει κάποιο που φυλάσει και σου πει: Έλα εδώ, ρε μαλάκα, να σου πω γι' αυτά, έχει τελειώσει όλο ο σεβασμός. Ή να σου κάνει χειρονομία. Δεν υπάρχει λόγος, καταλαβες, να είσαι μαζί του. Έχουν τελειώσει τα πάντα. Θέλει όρια. Δηλαδή, να δείξει ότι εγώ είμαι εδώ, είμαι αυτός και είσαι εκεί. Αν θες να γίνει αυτό. Αλλιώς δεν. Και το σημαντικότερο απ' όλα είναι να σε ακούνε. Να του πει ότι όταν γίνει αυτό πρέπει να κάνουμε αυτό. Όταν γίνει αυτό πρέπει να κάνουμε αυτό. Να μην έχει δηλαδή στο θέμα τη δουλειά αυτή να μην έχει άποψη και γνώμη για το τι πρέπει να κάνει. Όταν είναι να γίνει κάτι, πρέπει να σε εμπιστευτεί απολύτως και να σε αφήσει να το κάνει, α πούμε. Όταν σου λέει ότι τώρα θα φύγουμε από εδώ, γιατί πρέπει να φύγουμε από εδώ, πρέπει να φύγει από εκεί. Όχι το γιατί και ξέρω εγώ και αυτά. Καταλάβατε. Δηλαδή είναι σχέση εμπιστοσύνη και έχει και τυφλή εμπιστοσύνη. Δηλαδή από τη μεριά του πελάτη προς τον άνθρωπο που προστατεύει, ότι ξέρει τι κάνει, παιδάκι μου. Και αυτό πρέπει να το κερδίσει. Να δει ότι έχει γνώσεις, ότι αυτά που κάνει έχουν νόημα, έχουν ουσία. Δεν τα λες μόνο σαν παπατζηλίκια για να τα κάνει. Καταλαβαίνετε. Αυτό πιο πολύ. Είμαστε σε ένα μαγαζί πάρα πολύ δυνατό, πολύ μεγάλο. Έπαιρνε μέσα 2.500 κόσμο. Εγώ τον δουλεύω απλά σαν security και μάλιστα με εταιρεία security. Και είχαμε επικοινωνία και η επικοινωνία σε αυτό το μαγαζί την είχαν όλοι. Δηλαδή από τις τουαλέτες, οι τσεκαδόροι, οι σερβιτόροι, δηλαδή όλοι μιλάγαμε μεταξύ μας. Και σε κάποια φάση ακούω κάτι ουλιαχτά από την κοπέλα που είναι στις τουαλέτες και αρχίζουν και μου φέρανε Παπαγιάννου. Εγώ ήμουν υπεύθυνος ασφαλείας για την εταιρεία security που ήμουν εκεί πέρα. Και πάω στην τουαλέτα μέσα και βλέπω ένα τοίχο γεμάτο αίματα. Όταν σου λέω γεμάτο αίματα, σαν να βλέπεις ταινία thriller. Και ένα παιδί να είναι εδώ έτσι και να τρέχει το αίμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτό που λέγαμε πριν, ότι όταν είσαι ασφάλεια, το πρώτο που πρέπει να γνωρίζεις είναι και οι πρώτες βοήθειες. Δηλαδή, αν τραυματιστεί ο επίσημος που προστατεύεις ή κάποιος που είναι στο μαγαζί που προστατεύεις, πρέπει να ξέρεις να δώσεις πρώτες βοήθειες. Αλλά πρέπει να είσαι πιστοποιημένος σε αυτό. Έτσι. Εγώ το πρώτο που έκανα εκείνη τη στιγμή ήταν να προσπαθήσω να του κλείσω την πληγή. Γιατί είχε πάρα πολύ αίμα. Για πολύ καλή μας τύχη ήταν εκεί στο τουαλέτες ένας γιατρός. Και μας λέει: Παιδιά, το αναλαμβάνω εγώ, φωνάξτε ασθενοφόρο. Οπότε δίνουμε το σήμα να φωνάξετε ασθενοφόρο και εγώ με ένα παιδί, το Μάνο, προσπαθούσαμε να βρούμε αυτό που το έκανε. Οπότε υπήρχε μέσα ένα ανθρωποκυνηγητό μέσα εκεί στο κλαμπ, γιατί μας λέγανε αυτός. Και σε κάποια φάση τον βλέπουμε, τρέχει πάνω να σκάσει, να το σκάσει από το μαγαζί. Δεν είχε βγει από το μαγαζί, ήταν στο πάρκινγκ του μαγαζιού. Και αρχίζει και βγάζει το ποτήρι αυτό, γιατί τον είχε χώσει με ποτήρι του άλλου στο λαιμό μέσα, εδώ και εδώ, μάτι και λαιμό. Και αρχίζει και μας κάνει κάτι τέτοιο, ας πούμε. Και εγώ και το άλλο το παιδί μας πετσόκοψε, δηλαδή εγώ εδώ πέρα το έχω καλύψει βέβαια, ράματα, 10 ράματα εδώ, και το άλλο το παιδί μας έχισε τα ρούχα, μας έκανε χαλιά. Τέλος πάντων, καταφέραμε, τον ακινητοποίησαμε και με τη βοήθεια κάποιων παρκαδόρων και φωνάξαμε την αστυνομία. Και τότε έγινε επίθεση ασφαλείας για το μαγαζί αυτό και για τον όμιλο εκτός της security, ας πούμε. Αλλά ήταν μάθημα ζωής, ας πούμε. Γιατί κατάλαβα ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό, ότι πρέπει να δίνεις, να ξέρεις όχι μόνο να κάνεις κακό, να ξέρεις να θεραπεύεις κάποιον, να δει πρώτες βοήθειες, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Όπως επίσης λέγαμε για τους σωματοφύλακες πριν. Ξέρεις ότι θα πάει κάπου επίσημος που πας. Πρέπει να έχεις σημειώσει εδώ πριν, να ξέρεις ποιο φαρμακείο διανυκτερεύει, ποιο είναι κοντά και ποιο νοσοκομείο και ποια νοσοκομεία διανυκτερεύουν. Γιατί αν σου τύχει ένα περιστατικό με τον VIP, πρέπει να ξέρεις ακριβώς πού να τον πας. Αν μπει στη διαδικασία να ψάξεις εκείνη την ώρα πού θα πας, ποιο είναι το νοσοκομείο και όλα αυτά, έχεις τελειώσει. Πρέπει από πριν να έχεις οργανώσει τη διαδρομή για αυτό το νοσοκομείο πριν καν γίνει. Ή να σου πω για αυτό το πιο απλό. Έχει να δώσει μια διάλεξη, μια ομιλία. Και το πιάνει το στομάχι του. Δεν πρέπει να σου πει ότι ξέρει κάτι, έχω θέμα, χρειαζόμαστε αυτό το φάρμακο. Πρέπει να χτίσει το φαρμακείο, να στείλει κάποιον να πάρει το πάρει αυτό το φάρμακο, ας πούμε, αν δεν έχει προνοήσει κάποιο. Καταλαβαίνεις. Γι' αυτό σου ξαναλέω ότι είναι επιστήμη. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι ένα τύπο με μπράτσα και ουγγά. Είναι ολόκληρη φιλοσοφία από πίσω. Έχει πολλές παραμέτρους. Παραμέτρους και προστατεύει το σώμα, όλη την προσωπική ζωή ενός ανθρώπου. Δηλαδή, αν έχει, ας πούμε, έναν επίσημο και του έχει κάποιο ένα γιαούρτι, έχει αποτύχει. Γιατί εκεί χρήζεται η τιμή του. Καταλαβες. Και αυτό αποτυχία είναι. Δεν χρειάζεται να είναι επίθεση δολοφονική. Αυτή είναι προσβολή στο ήθος του. Καταλαβες. Δηλαδή, πάλι αν έχεις εκπαιδευτεί, ξέρεις ότι το 90% των επιθέσεων γίνονται συνήθως
όταν ο επίσημος μπαίνει ή βγαίνει από το όχημα. Εκεί πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Να έχεις πάει, να έχεις αναγνωρίσει ύποπτες συμπεριφορές, να έχεις στήσει τους ανθρώπους στους δικούς σου σε ακέραια σημεία, για να μην γίνει αυτό το πράγμα. Δεν σου λέω τώρα μόνο για το γιαούρτι, να γίνει κάτι άλλο κακό, αλλά ακόμα και το γιαούρτι να φάει, κάποιος να του πετάξει κάτι, να τον προσβάλλει, και αυτό είναι δικιά σου δουλειά να τον προστατεύσεις. Το σχέδιο προφύλαξης προστασίας γίνεται ανάλογα με το budget που υπάρχει. Γιατί τώρα μου λες ότι αυτό είναι ένα ολόκληρο πλάνο που πρέπει να βγει με ανθρώπους κτλ. Είναι διαφορετικό ανάλογα με το budget του κάθε ανθρώπου? Όχι, δεν είναι. Κοίτα, έχει να κάνει με το πόσο ο επιχειρηματίας επενδύει σε ανθρώπους που είναι εκπαιδευτοί και συνεχίζει να τους δίνει λεφτά για να εκπαιδεύονται και πόσα άτομα έχει συνοδευτική ομάδα ασφαλείας. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Το πλάνο και το σχέδιο αυτά είναι πρωτόκολλα. Πρέπει να γίνονται. Τώρα, σίγουρα θα γίνονται πολύ πιο ουσιαστικά και πολύ καλύτερα και πολύ πιο βέλτιστα όταν έχει περισσότερα άτομα. Και όλα τα άτομα όμως που ξαναλέω έχουν εκπαιδευτεί. Και αν είναι δυνατόν να έχουν εκπαιδευτεί και στην ίδια σχολή και να έχουν κάνει και εκπαιδεύσεις μαζί με τον επίσημο. Δηλαδή, πες ότι γίνει κάτι και ακούει πυροβολισμούς ο επίσημος, έτσι. Εσύ μπορεί να είσαι εξοικειωμένος με αυτόν τον ήχο. Αυτός ο άνθρωπος δεν είναι. Οπότε την ώρα που αυτός θα πάει να φύγει, εσύ πρέπει να τον βουτήξεις από τη ζώνη και να τον κολλήσεις πάνω σου με ψυχραιμία και να φύγετε από εκεί όσο γρήγορα γίνεται. Δηλαδή να βάζεις το σώμα σου μπροστά. Αυτό είναι στο σενάριο για να το δουλέψεις. Πρέπει να πας μαζί του κάπου 5, 10, 8, 15 φορές, να το δουλέψετε, να ακούσεις πυροβολισμούς, να συνηθίσεις τον ήχο και να συνηθίσει εσένα, τον γραπώνεις και μπαίνεις, βάζεις το σώμα μπροστά και τον προστατεύσεις. Καταλαβες. Αν δεν το έχεις πάλι δουλέψει αυτό μαζί του, γιατί και αυτό είναι και θέμα, παίζει θέμα budget, σαφώς έτσι, και θέμα να σε ακούει που σου είπα πριν, πρέπει να σε ακούει, αν δεν σε ακούει, υπάρχει πρόβλημα. Θα είναι πιο δύσκολο άμα γίνει κάτι στην πράξη. Πολύ πιο δύσκολο, αν γίνει εκείνη τη στιγμή. Ή το άλλο που μπορώ να σου πω, ότι τους λόγους που γίνονται τις περισσότερες φορές φασαρία σε ένα κλαμπ. 9 στις 10 φορές δυστυχώς είναι για γυναίκα. Ή μου κοίταξε την κοπέλα, ή με κοίταξε, σε κοίταξε, ή την έχει πέσει στο τέτοιο μου, ή από εδώ, ή από εκεί, ξέρεις. Όλα αυτά βέβαια με πείρα ναρκωτικών. Και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι τα τελευταία χρόνια που τα αναβολικά κυκλοφορούν ανεξέλεγκτα στην αγορά, είναι και αυτό ένα ναρκωτικό. Όταν τα παίρνει ο άλλος, βλέπει ανθρώπους που είναι ναρκωτικά, χάνει το μυαλό του. Και όταν το μυαλό του τα αναβολικά τα μπερδεύει και με αλκοόλ, είναι δημόσιος κίνδυνος. Και αυτό είναι μια παράμετρος που υπάρχει πια, που είναι πάρα πολύ επικίνδυνη για τα μαγαζιά τα βραδινά. Πέρα ότι είναι και για την δημόσια υγεία, απειλεί τη δημόσια υγεία ανθρώπων που κάνουν αυτό το πράγμα, αν δεν το κάνεις σωστά και δεν το κάνεις ανεξέλεγκτα, είναι ένας λόγος αυτός που κάποιος μπορεί να γίνει επικίνδυνος μέσα σε ένα μαγαζί. Έτσι, όπως και έχουν αυξηθεί κάπου διάβαζα κατά 110% οι συντεχογραφήσεις αντικαταστατικών, αντιψυχωτικών, αγχολητικών και όλα αυτά. Εμείς είχαμε ένα παιδί, ένα πελάτη, στον Γκάζι σε ένα μαγαζί που ήμουν, ο οποίος ήταν άγγελος. Όταν σου λέω είναι άγγελος. Και σε κάποια φάση εγώ έλειπα και μου λέγανε εσύ ο Κώστας προχθές έβγαλε ένα μπουκάλι και κοπάνει σε 2 τύπους στο κεφάλι του, στο κεφάλι. Ο Κώστας μετά μάθαμε ότι το παιδάκι αυτό είχε κάποια θέματα ψυχικής υγείας, δεν πήρε τα φάρμακά του εκείνη την περίοδο. Κάτι τον είχε ξεναχωρήσει, ανακάτεψε αλκοόλ, δεν ξέρω, και έγινε ένας άλλος άνθρωπος από το πουθενά. Όταν σου λέω ήταν άγγελος το παιδί, μάλαμα. Και κάθε φορά που τον βλέπω, μου λέει ακόμα και τώρα, μου λέει Γιάννη, τι έκανα από τότε. Έχουν περάσει χρόνια τώρα, και μου λέει τι έκανα, ρε φίλε, το έχω μετανιώσει. Λέω εντάξει, την πειράζει τώρα, τι έγινε. Δηλαδή γι' αυτό σου λέω, δηλαδή είναι η κακιά στιγμή. Τι θα συμπορευτεί μέσα σου. Βιοχημικά, συναισθηματικά, πνευματικά, τα πάντα, καταλαβαίνεις. Και έχει αγριέψει νύχτα πολύ, όπως είπες. Έχουν αγριέψει πάρα πολύ. Γιατί ξέρεις τι, είναι πολύ εύκολο πια να βρεις όπλο. Πανεύκολο. Είτε είναι μαχαίρι, είτε στερογραφιά, είτε όπλο. Είναι πάρα πολύ παραβατικοί πια άνθρωποι έξω, οι οποίοι κάνουν κακουργήματα και δεν μπαίνουν στη φυλακή, μένουν έξω. Και αυτοί κυκλοφορούν. Και επίσης υπάρχει και η φτώχεια. Στη φτώχεια θα φέρει την εγκληματικότητα. Δηλαδή η φτώχεια το πρώτο που θα κάνει είναι η αύξηση του τζόγου, της πορνείας και της εγκληματικότητας. Καταλαβες. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό. Και σου ξαναλέω, υπάρχουν νομικά πλαίσια στην Ελλάδα, τα οποία, παραθυράκια δηλαδή, τα οποία δεν βοηθάνε την κατάσταση του να μην γίνονται φασαρίες ή κακά πράγματα στη νύχτα. Όταν σου ξαναλέω, δεν έχεις το δικαίωμα αυτό που μπαίνει μέσα στο χώρο σου να τον ψάξεις. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος να μπει μέσα σε κανένα μπαζούκα, ας πούμε. Καταλαβες. Δεν γίνεται. Και θα συνεχίσει να γίνεται άμα δεν επενδύσει το κράτος
στην ιδιωτική αστυνομία, σε security, εκπαιδευμένους, σωστούς, όπως είναι στο εξωτερικό, ρε παιδάκι μου, για να μπορέσει να βοηθάνε και αυτή την κατάσταση. Γιατί και η αστυνομία μόνη δεν νομίζω ότι μπορεί να βοηθήσει. Και τι να το κάνουν κι αυτοί. Κατάλαβες, δηλαδή, εγώ σε ένα μαγαζί που δουλεύαμε κάποτε, στην Ιερά Οδό, είχαν έρθει η αστυνομία και μας είχαν πάρει για αυτόφορο. Και καλά για. Μας κάνουν ελέγξουν τα στοιχεία, ξέρω εγώ. Και τους λέει το μαγαζάτος, λέει εντάξει, πήρε τον Γιάννη, πήρε τον Κώστα, πήρε τον Νίκο, ξέρω εγώ. Αφού τους πήρες, φέρε μια κλούβα με μάτι εδώ πέρα και αυτούς τους μεθυσμένους που είναι εδώ. Αυτή η κουβέντα που είπε ήταν η πιο σωστή από όλες. Υπάρχει ένα κενό ασφαλές προστασίας σε αυτούς τους χώρους. Γι' αυτό και μπορεί να γίνουν τα πράγματα πολύ άσχημα. Τώρα πού βρίσκεσαι, επαγγελματικά τι κάνεις? Τώρα είμαι στην Αράχοβα, σε ένα μαγαζί στο UK Mountain Bar, που είναι πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Είναι σε μια περιοχή που δεν είχα ξαναδουλέψει και μου αρέσει πάρα πολύ, να σου πω την αλήθεια, δηλαδή το βλέπω σαν απόδραση από την Αθήνα. Πάω ανεβαίνω πουσουκού εκεί. Τις καθημερινές είμαι στη σχολή στη Χαλκίδα του Wing Chun μαζί με τον δάσκαλό μου, τον Σύφου Γιώργο Δωροντή, και εκπαιδεύομαι για να γίνω δάσκαλος, για να μπορέσω κάποια στιγμή να ανοίξω τη δικιά μου σχολή. Και πάω σε κάποιες συνοδείες επιλεκτικά μέσα στη εβδομάδα, αν με φωνάξουν. Για κάποιος επιχειρηματίας, κάποιος ξένος. Δηλαδή, προχθές ήμουν με έναν Ισραηλινό της Pfizer που είχε έρθει και ήμασταν μαζί συνοδεία μία μέρα σχεδόν. Αλλά κυρίως πουσουκού στην Αράχοβα και καθημερινές σχολές της Χαλκίδας στο Wing Chun. Αυτή είναι η βάση τώρα, ας πούμε, το τι κάνω.